και τρελαίνομαι ξανά, που τα φώτα της πόλης είναι λίγα και χαμηλά. Καθώς καπνό φυσάω στον ουρανό, κοιτάω τον κολλητό, θυμάμαι πως μπορώ. Πρέπει να πω ένα ευχαριστώ σ' όλους αυτούς που έχουμε ξενυχτήσει μαζί, σ' όλους αυτούς που με έχουν κεράσει κι ας μην είχαν δραχμή, που μου φέρανε μια μπύρα, γαμώ τις αφραγίες μου, δύσκολες νύχτες που ξεπλένα τις αμαρτίες μου, τις αλητίες μου στο βότσι σε κάποιο παγκάκι. Μαζί με τα κοπρόσκυλα θα βρίσκες και τον Άκη. Ξημερώματα στα κάστρα να ράζω, δεν το αλλάζω. Τα φυτίλια σας ψηλά, τη Σαλόνικα θαυμάζω. 1-2, είχα το δρόμο για σχολείο. Τι γελάς ρε, τι σου φαίνεται αστείο? Εγώ γυρνούσα σπίτι όταν εσύ ξυπνούσες για σχολείο. Έβαφα τη γειτονιά σου όταν είχε -2. Τέλος πάντων, καθένας σας κοιτάζει τη δουλειά του, γιατί όσα έχει ζήσει μορτή είναι δικά του. Το ξέρω πως κάτι από αυτά δεν άξιζε, κι αν η μάνα μου ξέρω όσα έχω κάνει, μάλλον θα δάκρυζε. Όσο θα βγαίνει το φεγγάρι θα έχω μόνο σκοπό, όσο χτυπάει η καρδιά μου να χαρίζω ρυθμό. Όσο νιώθετε ότι λέμε εμείς θα είμαστε εδώ, ποτέ δεν θα είσαστε μόνοι, γιατί ό,τι λέω το εννοώ. Σκεπτόμενους ανθρώπους γύρω μου αναζητώ, θέλω γροθιές στον αέρα όταν βαθιά σου μιλώ. Να με κοιτάζεις στα μάτια αν σε κοιτάζω κι εγώ, είναι από το δρόμο για το δρόμο, πως αλλιώς να στο πω. Δεν έχω αμάξι, δεν έχω μόνιμη δουλειά, ούτε πολλά λεφτά. Παρ' όλα αυτά έχω καρδιά, παρ' όλα αυτά κρατάω το μέτωπό μου καθαρό και το ραπ μου αγνό και δυνατό σαν κεραυνό. Για το λαό, ναι για το λαό μου δίνω τα πάντα, ψυχή, μυαλό και σώμα, έτσι κάνω κουμάντα. Γράφω, γιατί δεν γίνεται αλλιώς. Αν τα κρατήσω μέσα μου θα καταλήξω τρελός. Για όσους με νιώθουνε, οι υπόλοιποι μπορούν να αποχωρήσουν. Είναι ο τρόπος ζωής μου, γι' αυτό κάποιοι θα με μισήσουν. Ζω, νιώθω, γράφω, υπάρχω. 28 χρονών κι ακόμα χορεύω στο πάρκο. Ναι ρε, για πες ποιο είναι το πρόβλημά σου? Φραγκά το τρέντι πρόβατο, τραβάμε τη γενιά σου. Τα λεφτά του μπαμπά σου στον κόλο βάλε, πουλα τρέλα. Άκου R&B στην παραλιακή κάνε πασαρέλα. Έλα, να δεις αν θες από κοντά τι αξίζω. Είμαι κάφρος και δεν ξεχνάω να το τονίζω. Αν με νιώθεις τότε κάτι θα έχεις να μου πεις, κι άσε δυο τζούρες για τους μάγκες μας που φύγανε νωρίς. Όσο θα βγαίνει το φεγγάρι θα έχω μόνο σκοπό, όσο χτυπάει η καρδιά μου να χαρίζω ρυθμό. Όσο νιώθετε ότι λέμε εμείς θα είμαστε εδώ, ποτέ δεν θα είσαστε μόνοι, γιατί ό,τι λέω το εννοώ. Σκεπτόμενους ανθρώπους γύρω μου αναζητώ, θέλω γροθιές στον αέρα όταν βαθιά σου μιλώ. Να με κοιτάζεις στα μάτια αν σε κοιτάζω κι εγώ, είναι από το δρόμο για το δρόμο, πως αλλιώς να στο πω. Ένα κομμάτι της καρδιάς μου ανήκει σ' όσους τα αγαπήσαν. Κάποιοι το πήραν δανεικό και κάποιοι το κρατήσαν. Σαν διαμάντι, σαν φως μέσα στο σκοτάδι, σαν χάδι, ένα σημάδι από το τσογλάνι που το λόγο πράξη κάνει. Αν προσβάλλεις τους φίλους μου ή την οικογένειά μου, θα δεις όλο της στο μεγαλείο την αγένειά μου. Άμα ψέμα έχεις να μου δώσεις, μείνε μακριά μου. Βρωμίζεις τον αέρα που αναπνέω στη γειτονιά μου. Ο λόγος μου σπαθεί και στο έχω ξαναπεί. Φτηνολεπίδες που κόβουνε το δέρμα σαν χαρτί. Αμάρτωλη ψυχή που πάντα γράφει μουσική. Εγώ είμαι ευθύς, γι' αυτό στο ξηγέμα απ' την αρχή. Επειδή πισόπλατα μιλάνε πολύ, κι άλλοι τόσοι έχουν πουλήσει φίλο τους για μουνί. Γάμα το ραπ, γάμα τις κλίκες, γάμα και τα λεφτά. Εγώ έμαθα να είμαι αληθινός πριν από όλα αυτά. Ειλικρινά, πάντα με το χέρι στην καρδιά. Θα με δίπλα σου σκύλε, αν μου ξηγήθηκες καλά. Έμαθα να είμαι δεσμίος της τιμής μου. Αυτό κάνω κάθε γαμημένη μέρα της ζωής μου.